τζάμπα, χωρίς να καλλιεργούμε κιόλας. Άρα λοιπόν θα γίνουμε μετά. Η μυδική είναι ένα φυτό πάρα πολύ σημαντικό και το δεύτερο φυτό που ακολουθεί από κοντά είναι το τριφύλι το υπόγειο. Είναι ένα τριφύλι που σχηματίζει ένα τεράστιο πλέγμα που ελέγχει τη διάβρωση. Θέλει όμως λίγο υγρά λιβάδια. Εδώ δεν θα κάνει. Εδώ δηλαδή θα δώσουμε ο βίκος είναι ένα φυτό πάρα πολύ σημαντικό που μπορεί να χρησιμεύσει και σαν ζωοτροφή. Τα λούπινα είναι μια τροφή που παλιά τα τρώγανε. Τα άσπρα τα λούπινα είναι τρία είδη, το δύο είναι δηλητηριώδη, βγαίνουν σε όλα τα ορεινά της Ελλάδας και της κεντρικής Ευρώπης. Αλλά υπάρχουν και τα άσπρα τα οποία οι κριτικοί για παράδειγμα τα λένε λουμπούνια και τα σερβίραν μεζέ με τη τζιφουδιά μαζί με ομά κουκιά ή ομές σαγκινάρες και ελίτσες μικρές. Τα λουμπούνια λοιπόν, τα λούπινα, είναι το πρώτο φυτό που βγαίνει μετά από μια έκρηξη ηφαιστείου. Έγινε έκρηξη, πάγωσε η λάβα, σπήρτε λούπινα και τα λούπινα θα βγουν. Βέβαια δεν τους αρέσουν τα πολύ ασβεστούχα εδάφη, αλλά δοκιμάστε. Αν δείτε ότι δεν μεγαλώνει πολύ, σημαίνει ότι δεν του ταιριάζει το έδαφος. Δεν χρειάζεται να είστε επιστήμονες να μελετάτε. Τα λούπινα λοιπόν είναι και αυτή μια περίπτωση και είναι και τα λούπινα και τα κουκιά και τα μπιζέλια, αυτά τα κτηνοτροφικά όμως, όχι τα ήμερα, γιατί τα κτηνοτροφικά είναι πραγματικές μπουλντόζες. Θα το δούμε συνέχεια, θα περπατήσουμε μαζί με προσοχή για να μην κάνουμε ζημιά στα φυτά και θα δούμε αυτά τα φυτά για να μάθουμε και από κοντά πώς είναι κτλ. Το λαθούρι λοιπόν είναι η γνωστή φάβα, μία από τις... Υπάρχουν τρία είδη φάβας που γίνεται από κουκιά, φάβας που γίνεται από σπασμένα μπιζέλια και η κλασική φάβα που συνήθως έρχεται από τη Σαντορίνη, είναι διάσημη μάλλον, αλλά βγαίνει και σε άλλα μέρη, έχει και ο φενεός πρόσφατα κτλ. Που είναι μια πάρα πολύ καλή τροφή, είναι το λαθούρι, το οποίο απλώς το σπάνε στη μέση και γίνεται η γνωστή μας φάβα. Το λαθούρι λοιπόν είναι ένα φυτό φοβερά ανθεκτικό στην ξηρασία. Είναι ένα φυτό λοιπόν που μπορεί να μπει στις πορές αυτές που θα κάνουμε, είτε κάτω από τα λιόδέντρα σε ένα ελαιόνα, είτε κάτω από ένα οπορώνα εσπεριδοειδή κτλ. Είτε οτιδήποτε άλλο οπορώνα. Άλλα φυτά που μπορούν να μπουν είναι τα κουκιά, οι φακές, τα ρεβίθια. Υπάρχουν και κτηνοτροφικά ρεβίθια και απλά ρεβίθια. Μπορούν να μπουν επίσης ο μελίλωτος. Είναι ένα φυτό που μπορεί να γίνει 2 μέτρα. Είναι ακόμη ένα φυτό που θα συνιστούσα εδώ και θα προσπαθήσω να φέρω εδώ σπόρο στην Ελλάδα για να μπορέσουμε να το καλλιεργήσουμε, διότι εμείς εδώ δυστυχώς το εγκαταλείψαμε. Βγαίνει όμως αυτοφυές στη φύση, έχει δύο είδη λουλουδιών, ένα άσπρο και ένα κίτρινο. Και το λατρεύουν οι μέλισσες. Όσοι έχουν μελίσια ή μαθαίνουν για τα μελίσια, είναι μια αυτή που ξετρελαίνει τις μέλισσες. Όπως και η μυδική, όπως και άλλα φυτά. Άρα λοιπόν σε αυτή τη σπορά μπορούν να μπουν και αυτά. Άλλα φυτά που μπορούν να μπουν είναι η ρόβη, είναι ένα παλιό κτηνοτροφικό φυτό που υπήρχε. Και βέβαια στην περίπτωση της αρνής σποράς ξεχάσαμε να αναφέρουμε και την περίπτωση των μαυρομάτικων φασολιών. Τα μαυρομάτικα φασόλια ακόμη και στη σύγχρονη εποχή σε νησιά καλλιεργούνται σε απολύτως ξερικές συνθήκες. Βέβαια άμα ποτιστούν δίνουν μεγαλύτερη παραγωγή, αλλά σαφώς τα πιο νόστιμα είναι αυτά που είναι ξερική καλλιέργεια. Υπάρχει και το φασολάκι το πράσινο, το καλαμόνι, η λεγόμενη ροβίτσα, αλλά αυτή είναι λίγο πιο απαιτητική σε νερό. Μπορείτε να δοκιμάσετε, δεν χάνετε τίποτα. Είναι ένα φυτό και αυτό που βγαίνει εύκολα. Υπάρχουν βέβαια και κάποια άλλα φασόλια, το φασόλι του Τζακ, ξέρετε το γνωστό παραμύθι, έτσι. Είχα φέρει και έδωσα σπόρους στην Νότια Ελλάδα, θέλει πιο ζεστό κλίμα. Στη Βόρεια Ελλάδα μου μεγάλωσε, αυτό καλύπτει μία έκταση κάθε φορά. Όχι, το φασόλι του Jack, λέγεται Jack Bean στα αγγλέζικα και Velvet Bean, είναι δύο φασόλια τροπικά που έχουν εκπληκτική, δηλαδή πιστεύω ότι σε όλη την Νότια Ελλάδα μπορούν να καλλιεργηθούν θαυμάσια και να αναπαραχθούν. Έφερα και μοίρασα, αλλά δεν κατάφερα κανένα να τα αναπαράγει. Εμένα δεν μου έκαναν ούτε λουλούδια ούτε καρπούς. Θέλαν περισσότερο ζέστη στη Βόρεια Ελλάδα. Άρα λοιπόν και αυτά είναι μια δυνατότητα. Και περνάμε στα σιτηρά. Στο μείγμα αυτό που θα κάνουμε για σπορά κάτω από τα οποροφόρα δέντρα ή σε ένα έδαφος για να ξεκινήσουμε να δημιουργήσουμε ένα οπορώνα, είναι σίκαλη οπωσδήποτε. Λέω όπου πηγαίνω ότι η σίκαλη είναι ένα καταπληκτικό φυτό που βέβαια οι Γερμανοί το λατρεύουν, κάνουν σικαλίσιο ψωμί πεντανόστιμο. Είναι λίγο λασπόδες γιατί το αλεύρι της σίκαλης έχει αυτή την τάση,
Αλλά άμα το αναμίξετε με σταρένιο και κρυθαρένιο, μπορείτε να κάνετε ένα σύμμικτο ψωμί με 3 ή 4 είδη σιτηρών, να βάλετε και βρώμη, να βάλετε και ρύζι και σόγια, ό,τι θέλετε, και να κάνετε ψωμιά με διάφορες γεύσεις. Είναι ένα φυτό λοιπόν καταπληκτικό που βελτιώνει το έδαφος, δημιουργεί οργανική ουσία και το ριζικό του σύστημα είναι εκπληκτικό. Θα σας αναφέρω μόνο ένα νούμερο για να δείτε τη δύναμη της φύσης. Όλοι μιλάνε για το John Deere, το τρακτέρ ή το κουμποτά, τα τρακτεράτια, τα Ιαπωνέζικα και τι δουλειά κάνουν για τα σύγχρονα. Σας πληροφορώ όμως ότι αυτό το φυτό, ένα φυτό σικάλεως, έχει ριζικό σύστημα που αν το απλώσουμε σε ευθεία γραμμή καλύπτει την απόσταση Αθήνας-Θεσσαλονίκης και φτάνει μέχρι την Καβάλα. 600 περίπου χιλιόμετρα. Είναι ένα φυτό. Φανταστείτε λοιπόν ένα χωράφι, ένα στρέμμα που έχει τα φυτά αυτά. Είναι ένα εκπληκτικό φυτό λοιπόν που μπορεί να βελτιώσει την οργανική ουσία του εδάφους και να μας δώσει μια θαυμάσια τροφή που τρώγεται. Η βρώμη επίσης είναι ένα άλλο σιτηρό που απαιτεί λίγο καλύτερης γονιμότητας εδάφου, πιο υγρά. Και βέβαια το κρυθάρι, το οποίο είναι πολύ καλύτερο για ψωμί και για τροφή. Οι Ιάπωνες το τρώνε όλο το καλοκαίρι. Να ξέρετε ότι ό,τι είναι του χειμώνα ταιριάζει να το φάμε το καλοκαίρι. Ό,τι είναι του καλοκαιριού μας ζεσταίνει το χειμώνα. Άρα κεχρί, ρύζι, φαγόπυρο, επειδή είναι καλοκαιρινά σιτηρά ή ψεύδο σιτηρά, δεν έχει σημασία, μας ζεσταίνουν το χειμώνα αν τα τρώμε. Είναι τροφές καλύτερες. Το ρύζι το καλοκαίρι μας ζεσταίνει. Είναι καλύτερο το κρυθάρι που μπορούμε να το φάμε με λαχανικά κτλ. Έστω και αν είναι άγνωστο σαν πραγματικότητα στον ελλαδικό χώρο, είναι μια θαυμάσια τροφή. Το κρυθάρι λοιπόν γίνεται και πολύ πιο νόστιμο ψωμί. Δεν φουσκώνει όσο το σταρένιο, αλλά μπορούμε να το κάνουμε 50-50 και να κάνουμε ένα ψωμί ωραιότατο, νοστιμότατο και υγιεινότατο. Και όσον αφορά, τώρα το λέω πληροφοριακά, όσον αφορά το θέμα των αλλεργικών αντιδράσεων στη γλουτένη κτλ., όλη αυτή η ιστορία είναι μια ιστορία με μεγάλο ερωτηματικό. Πρώτον, κανείς δεν μας λέει για το πόση επίδραση έχουν στις αλλεργίες, και είναι μεγάλη επίδραση, τα βελτιωτικά που βάζουν, τα φουσκωτικά και όλα τα διοδοτικά. Δεν μας λένε επίσης τον τρόπο που καλλιεργήθηκε το συγκεκριμένο σιτηρό, αν βάζαν λιπάσματα, ζυζανιοκτώνα και ούτω καθεξής, τον τρόπο που ζυμώθηκε και επίσης το γεγονός ότι τα πιο αρχαία σιτηρά πολύ πιθανό να μην παρουσιάζουν αυτές τις αντιδράσεις. Όχι γιατί δεν έχουν γλουτένη, αυτό είναι μια κουταμάρα που λένε. Όλα τα σιτηρά έχουν γλουτένη. Και η βρώμη και η σίκαλη κτλ. Λιγότερο ή περισσότερο. Η διαφορά είναι ίσως ότι τα αρχαία σιτηρά ή αυτά τα σιτηρά που καλλιεργούνται επί αιώνες τα ξέρει καλύτερα το σώμα γιατί τα κύτταρά μας γνωρίζουν. Το πρόβλημα είναι το μυαλό που παρεμβαίνει και λέει θέλω ζέα, θέλω μέα, θέλω τούτο και θέλω τ' άλλο. Είναι λοιπόν πολύ σημαντικό επίσης ένα άλλο πράγμα, δεν μπορείτε να συνδυάσετε κρέας με ψωμί. Θα έχετε πρόβλημα. Δεν ταιριάζουν αυτές τις τροφές μεταξύ. Μπορείτε να φάτε μία μπριτζόλα κρέας με σαλάτα ή ψάρι με σαλάτα, αλλά αν φάτε και ψωμί ήδη έχετε πρόβλημα. Μπορεί και αυτό να προκαλεί αλλεργιογόνες αντιδράσεις. Είναι άπειρες οι αιτίες που μπορούν να δημιουργήσουν την αλλεργία. Και το μυαλό και οι φοβίες κτλ. Άρα λοιπόν και τα σιτηρά μπαίνουν με ιδιαίτερη έμφαση στο κρυθάρι και τη σίκαλη που είπαμε ότι είναι και πολύ καλά για το έδαφος. Γι' αυτό και οι αρχαίοι, επειδή δεν είχαν γόνιμα χωράφια, η διάβρωση του εδάφους, λέει ο Πλάτωνας στο Φέδρο ότι τα βουνά της Αττικής ήταν ένα σκελετός χωρίς σάρκες. Τα είχαν καταστρέψει από τότε, 2.500 χρόνια πριν. Δεν το πήραν το μήνυμα οι Αθηναίοι και την πατήσαν. Όπως δεν το πήραν και οι Κινέζοι, και οι Μάγιας, και οι Αζτέκοι και όλοι οι μεγάλοι πολιτισμοί. Και αυτό οδήγησε στη διάβρωση του εδάφους, στην ερημοποίηση, με αποτέλεσμα να έχουμε την ανάγκη να πρέπει να δημιουργήσουμε αποικίες, να πάνε μακριά, να φέρουν σιτηρά από την Αίγυπτο ή από άλλες χώρες και το καθεξής. Τίποτε δεν είναι τυχαίο. Άρα λοιπόν και τα σιτηρά μέσα σε αυτή την φθινοπορεινή σπορά, και αν μιλάμε τώρα και για λαχανικά, μπορούμε εκείνη την εποχή να βάλουμε τα σέσκουλα, τα πατζάρια, τα ραδίκια, τα κυχώρια, τα διάφορα. Μπορούμε να βάλουμε τις ρόκες, τα άγρια κινέζικα λάχανα. Μπορούμε να βάλουμε λοιπόν και αρωματικά φυτά και βότανα και λουλούδια. Γιατί όλες οι γυναίκες με ρωτάνε για λουλούδια και ξεχνάω πάντα τα λουλούδια. Προτιμώ τα λουλούδια τα άγρια, αλλά τι να κάνουμε, αφού υπάρχουν και τα ήμερα, ας βάλουμε και τα ήμερα. Όλα αυτά λοιπόν μπορούν να ανακατευτούν, να ντυθούν με αργυλόχωμα και να τα πετάξουμε την περίοδο πριν αρχίσουν τα πρωτοβρόσια.
Όσο πιο μεγάλη ποικιλία, τόσο πιο μεγάλη πιθανότητα έχουμε να πετύχουμε καλά αποτελέσματα. Τώρα, από εκεί και πέρα λοιπόν εδώ είπαμε ότι βάλαμε μια μεγάλη ποικιλία οποροφόρων δέντρων, βάλαμε και δέντρα που βελτιώνουν το έδαφος, διάφορες ακακίες. Όλη η οικογένεια των ψυχανθών, αυτά που δηλαδή που έχουν λουλούδια σαν ψυχές, σαν πεταλούδες, αυτό σημαίνει ψυχή, σημαίνει πεταλούδα. Έτσι. Αυτά λοιπόν τα όσπρια, τα λέμε πιο λαϊκά, τα που τρώμε. Η οικογένεια αυτή έχει δέντρα του γένους της ακακίας. Οι ακακίες αυτές είτε είναι μιμόζες όπως αυτές με τα κίτρινα τσαβιά που βλέπετε σε όλη την Πελοπόννησο και στη Νότια Ελλάδα γενικότερα, είτε είναι η Κωνσταντινούπολης, είτε ανήκουν σε ένα γένος λοιπόν μεγάλο που έχει την ιδιότητα να βελτιώνει το έδαφος και θέλουμε πάρα πολύ αυτά τα φυτά. Εγώ έχω φέρει σπόρους από ένα είδος ακάκι δέντρου που λέγεται λευκένα, που ήρθε από την Ινδία και από άλλη. Όλες οι ακακίες έρχονται από την Αυστραλία, να ξέρετε. Μπορεί να τις έχουμε αιώνες στην Ελλάδα, αλλά η χώρα προέλευσης είναι η Αυστραλία. Και είναι ανθεκτικές στην ξηρασία. Και αυτό είναι σημαντικό. Θα είναι σε όλους εσείς γνωστή η γαζία που διακοσμούσε και στόλιζε τις αττικές αυλές. Πάντοτε είχα μια γαζία, μια βερικοκιά, μια λεμονιά για να μαζεύουν λεμόνια. Όλες οι αυλές τώρα προτιμούν τσιμέντο και πλακάκι. Είναι η νέα πραγματικότητα. Αλλά ήρθε η ώρα να σπάσουν τα πλακάκια ξανά. Θα λασπώνται και λίγο τα παπούτσια, θα θυμώνουν οι γυναίκες, αλλά χρειάζεται και τροφή. Δεν φτάνουν τα πλακάκια μας τα ίσως. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό ανάμεσα στα οποροφόρα δέντρα. Είναι μεγάλη ποικιλία με πολλές, δηλαδή κάθε είδος να έχει 10 ποικιλίες. Κάθε είδος φυτού δέντρου σε μένα οποροφόρου, δαμασκηνιές, βερικοκιές, κερασιές, έχει 10 τουλάχιστον ποικιλίες. Τόσο ώστε και η παραγωγή να κλιμακώνεται όλο τον χρόνο και ταυτόχρονα μέσα με τη μεγάλη ποικιλία να δημιουργώ αρμονία. Και ανάμεσα σε αυτά βάζω και δασικά δέντρα, βάζω ακακίες που βελτιώνουν το έδαφος, γιατί είπαμε ότι πάντοτε η έγνοια του φυσικού καλλιεργητή είναι να δημιουργήσει γόνιμη γη. Και είπαμε χθες ότι όσο και αν φαίνεται περίεργο, η υγεία δεν ξεκινάει από τους γιατρούς αυτοί που ασχολούνται με τις αρρώστιες. Την υγεία δεν την γνωρίζουν, είναι άγνωστα. Αλλά ξεκινάει από τη γονιμότητα του έδαφους. Όσο πιο γόνιμο είναι το έδαφος, τόσο πιο υγιή τα φυτά, άρα και τα ζώα και οι άνθρωποι που τρέφονται από αυτά είναι πιο υγιή. Ο Σερ Άλμπερτ Χάουαρντ, που θεωρείται ο πατέρας της οργανικής γεωργίας, αυτό που λένε organic farming οι Εγγλέζοι και που εμείς το ονομάζουμε βιολογική γεωργία σήμερα, κατάφερε να εκτρέφει αγελάδες που ήταν απόλυτα υγιείς, χωρίς αντιβίωση κτλ. Έχοντας μια υγιή καλλιέργεια μυδικής και άλλων ψυχανθών που βελτιώνουν το έδαφος. Μπορούμε λοιπόν να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις μέσα από ένα υγιές έδαφος και αν το έδαφος δεν έχει ιχνοστοιχεία ή θρεπτικά στοιχεία, θα λείπουν και από τα φυτά, θα λείπουν και από τα ζώα, θα λείπουν και από τον άνθρωπο. Αυτό είναι. Όσα συμπληρώματα και αν παίρνετε διατροφής, το μόνο που θα κάνετε είναι να πλουτίζετε τις εταιρείες είτε συμπληρωμάτων διατροφής, τα εναλλακτικά είτε χημικά. Και βέβαια τα περισσότερα πάνε στην τουαλέτα στο βάθος. Αν τραβήξει το καζανάκι πάει κατευθείαν στο βάθος, διότι δεν αφομοιώνει τίποτα το σώμα. Διότι δεν είναι τροφή, αυτό το πράγμα είναι ένα ξένο στοιχείο, δεν έχει καμιά σχέση με την αληθινή τροφή. Άρα λοιπόν η υγεία του εδάφους και η γονιμότητα του εδάφους είναι κλειδιά για πάρα πολλά πράγματα. Αντί λοιπόν τα Υπουργεία Υγείας να ασχολούνται με τα νοσοκομεία, θα έπρεπε να ενθαρρύνουν τους αγρότες να παράγουν υγιείς καλλιέργειες, να έχουν γόνιμη γη και θα ήταν όλα δεδομένα.